Πρώτον, χρειάζεται να πάμε στις διεθνείς αγορές κεφαλαίων να δανειστούμε. Αν δεν έχουμε να εξυπηρετήσουμε τα χρέη, δεν χρειάζεται. Για να καταλάβετε, στο μεγάλο, όταν είχαμε 15,4% στο ΑΕΠ, δηλαδή κοντά στα 35 δισεκατομμύρια, αν θυμάμαι καλά, το έλλειμμα του 2009, αν βγάλουμε την εξυπηρέτηση του χρέους, το έλλειμμα του 2009, αυτό που μας έφερε στη χρεοκοπία, στο μνημόνιο, το 15,4 που έλεγαν, λοιπόν, ξέρετε πόσο γίνεται το έλλειμμα, αν βγάλουμε την εξυπηρέτηση του χρέους? 5,7 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι το πρωτογενές έλλειμμα του προπολογισμού, όπως το λένε οι οικονομολόγοι. Και αυτό το πράγμα δεν θα βρείτε κανέναν σοβαρό οικονομολόγο να σας λέει ότι δεν είναι διαχειρίσιμο το έλλειμμα. Αυτό το πρωτογενές έλλειμμα είναι μικρότερο από το έλλειμμα που έχει η Γερμανία σήμερα. Και μπορείς να το αντιμετωπίσεις από την εσωτερική σου πιστωτική αγορά, αρκεί να την ελέγχεις. Δηλαδή, αρκεί να εθνικοποιήσεις την Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία είναι ιδιωτικός οργανισμός, ΑΕ, έτσι, η οποία ελέγχεται πλήρως από τον Τρισέ φυσικά, και βεβαίως και από το καταστατικό της δεν επιτρέπει στο ελληνικό δημόσιο ούτε καν να κάνει έλεγχο στα βιβλία της. Αν ξέρετε κάποια ΑΕ άλλη στην Ελλάδα, όπου το καταστατικό της να μην απαγορεύει στη δικαιοσύνη και στο ελληνικό δημόσιο να της κάνει έλεγχο, να μου το πείτε, εγώ δεν ξέρω. Και βεβαίως να ελέγξεις τις 5-6 μεγάλες τράπεζες, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν χρηματοδοτηθεί από το ελληνικό δημόσιο 6 έως 7 φορές το μετοχικό τους κεφάλαιο. Γιατί? Για να μετατραπεί σε δημόσιο χρέος το δικό τους ιδιωτικό χρέος. Και φυσικά τα ιδιωτικά κέρδη να παραμείνουν ιδιωτικά κέρδη. Εγώ λέω να ανταλλάξουμε λίγα το πράγμα. Να εθνικοποιήσουμε τα κέρδη τους και να τους χαρίσουμε τα χρέη τους. Πώς να τα χαρίσουμε? Σβήνοντάς τα. Δηλαδή αυτό που κάνουμε στο δημόσιο χρέος να το κάνουμε και στο ιδιωτικό χρέος. Γιατί το δικό τους χρέος είναι το χρέος των οικοκυριών και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, που έτσι αλλιώς είναι μέχρι εδώ, μέχρι τα μπούνια. Τι άλλο θα συμβεί? Το πιθανότερο είναι να υπάρξει ένα ντόμινο, καταστροφικό ντόμινο μέσα στην Ευρωζώνη. Δηλαδή η αρχιτεκτονική του ευρώ δεν θα μπορέσει να αντέξει τέτοιο πλήγμα. Και τότε η απόφαση της Ελλάδας να φύγει από το ευρώ και να διαγράψει τα χρέη της θα γιορτάζεται πανευρωπαϊκά από όλους τους Ευρωπαίους λαούς. Γιατί όλοι οι Ευρωπαίοι ξέρουν το ζυγό, το βιώνουν καθημερινά. Μέσα σε μια δεκαετία χάσανε ότι είχαν κερδίσει όλοι οι ευρωπαϊκοί λαοί από τα τέλη του 19ου αιώνα. Σε εργατικά δικαιώματα, κοινωνικά δικαιώματα, πολιτικά δικαιώματα. Τα χάσαν όλα. Και δεν μιλάμε για τους Έλληνες, μιλάμε για τους Γάλλους, μιλάμε για τους Γερμανούς. Οι Γερμανοί είχαν δημόσιο σύστημα υγείας, καθολικό σύστημα υγείας και παιδείας από την εποχή του Μπίσμαρκ, από τα 1870-77. Και το χάσανε μες στο ευρώ. Δηλαδή, και σας είπα προηγουμένως τα οικονομικά στοιχεία για τη φτώχεια, για την ανέχεια, για την ανεργία. Μες στην ίδια Γερμανία, την ισχυρότερη οικονομία της Ευρωζώνης. Φαντάζομαι τι γίνεται στα υπόλοιπα. Η πράξη αυτή της Ελλάδας θα γίνει πανευρωπαϊκή γιορτή, ανάλογη με την απελευθέρωση από το χιτλερικό φασισμό ολόκληρης Ευρώπης, που την γιορτάζει ολόκληρη η Ευρώπη. Και αν θέλετε, αυτό είναι και το βασικό διεθνιστικό καθήκον του ελληνικού λαού. Το να ξεκινήσει δηλαδή από εμάς εδώ το ξετύλιγμα του κουβαριού. Γιατί αν θέλετε, και διαβάζοντας τις πλατείες όλες τις κινητοποιήσεις που γίνονται σε όλη την Ευρώπη, ο ελληνικός λαός, όχι για τίποτα άλλο, για κανέναν άλλο, γιατί μας έχουν βάλει τον πιστόλι στον κρόταφο, συζητάει ζητήματα που στους άλλους Ευρωπαίους λαούς ακόμη είναι πολύ πιο πίσω. Συζητάει δηλαδή το κεντρικό πολιτικό ζήτημα, το οποίο δεν το συζητάει καμιά άλλη πλατεία σε καμιά άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Γιατί έχει την πίεση. Γιατί καταλαβαίνει ότι αν δεν απαλλαγεί από αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να συζητήσει για οτιδήποτε. Ούτε για μισθούς, ούτε για συντάξεις, ούτε για κοινωνικές δαπάνες, ούτε για σχολεία, ούτε για νοσοκομεία, ούτε για τίποτα πολλά αυτά. Αυτά θα συμβούν. Τίποτα άλλο δεν θα μπορούν να σου κάνουν, τουλάχιστον οικονομικά ή πολιτικά. Θα τρέχουν σαν τρελοί να περισσώσουν ό,τι μπορούν να περισσώσουν από τον κεντρικό ισχυρό πυρήνα, ώστε να αφήσουν ήσυχη τη χώρα να ακολουθήσει τον δρόμο που έχει επιλέξει ο λαός της. Από εκεί και πέρα, το απόδειξη του ότι δεν μπορούν να σου κάνουν οτιδήποτε είναι η επινόηση των CDS. Τα CDS είναι ένα είδος ασφαλιστικών συμβολέων για κρατικά ομόλογα που δεν πληρώνονται ή που αρνείται το κράτος να τα πληρώσει. Επινοήθηκαν στις αρχές της δεκαετίας